Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε... Φεύγει και ο Αύγουστος, Παναγίτσα μου. Στο καλό να πάει. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Λίγο ακόμα υπομονή με τα νεύρα. Για να δούμε ποιο είναι σήμερα το θέμα μας. Ο ερημίτης, ενέργεια της Παρθένου, είμαστε ήδη στο γενέθλιο μήνα της Παρθένου και εδώ πέρα λέει χρειάστηκε να περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα και ίσως τώρα να είσαι στα τελειώματα που έχεις κάνει ήδη την ενδοσκόπησή σου και έχεις βρει τι έκανες λάθος, τι είναι ακριβώς αυτό που θέλεις στην πραγματικότητα. Άρχισες λοιπόν ίσως μίλησες τον τελευταίο μήνα με κάποιον ψυχολόγο ή πήγες στη θάλασσα, έκανες πράγματα για σένα, άρχισες να βγαίνεις κατά έξω, να το πω έτσι, και είσαι τώρα στο τελειώμα, όπως είπα και πριν από λίγο, για το ότι έχεις ανακαλύψεις πού ακριβώς θέλεις να πας και τι ακριβώς θέλεις από τη ζωή σου. Στο παρελθόν ένας γάμος εδώ, αν δεν είχες γάμο, μας βάζει μία ενέργεια με την κάρτα των εραστών, ότι υπήρχε μία αληθινή αγάπη στη ζωή σου, έζησες λέει μία αληθινή αγάπη, η οποία για κάποιους μπορεί να ξεκίνησε μέσα από φιλία. Γενικά ήταν μια επιλογή της καρδιάς σου αυτός ο άνθρωπος και τώρα είμαστε σε μία φάση που μπορεί να πέρασε σε ένα θέμα με την υγεία σου λόγω ενός χωρισμού που είχατε και μάλιστα πολύ βαριά ενέργεια, πολύ σκληρό χωρισμό που σου άφησε και οικονομικά ζητήματα με τα 5 πεντάκτηνα. Τώρα προσπαθείς να ανακάμψεις και στα οικονομικά σου, αρχίζεις και τα βλέπεις διαφορετικά τα πράγματα, ζήτησες βοήθεια, θα σε βοηθήσουν κάποιοι να βρεις μία δουλειά ίσως. Δεν είναι καλή στιγμή για σένα τώρα που μιλάμε για να κάνεις κάτι δικό σου, αν σκέφτεσαι. Μιλάμε μέχρι τις 22 του Σεπτέμβρη. Δεν είναι για όλους αυτό. Είναι για αυτούς που χώρισαν με πάρα πολύ σκληρό τρόπο, στο χωρισμό τους είχαν οικονομικά ζητήματα, δηλαδή μπορεί να είχατε μια δουλειά δική σας και όλα αυτά. Είπατε πάρα πολύ σκληρά λόγια, θα μου πεις, στους περισσότερους έτσι συμβαίνει, αλλά εδώ λέει ότι είναι μια καλή στιγμή να αρχίσεις να σταθεροποιείς τα οικονομικά σου, δηλαδή άφησε λίγο χρόνο να περάσει και μετά εστίασε να κάνεις αν θες κάτι δικό σου. Γενικά δείχνει ότι αν δεν έχει βρεθεί κάποιο άτομο να σε βοηθήσει, ζήτησε και εσύ βοήθεια, έτσι. Τώρα δεν ξέρω από ποιο άτομο εσύ γνωρίζεις. Με τους 10 ράβους λοιπόν, εδώ δείχνει για κάποιους ότι κάνετε και παραπάνω ίσως από μία δουλειά, για να μπορέσετε να ανταπεξέλθετε, είπαμε, σε οικονομικά βάρη. Εάν είχατε γάμο, είχατε αναλάβει όλο το οικονομικό που σας άφησε αυτός ο άνθρωπος και μπορεί να είχατε και θέματα να επιλύσετε με το σπίτι σας, δηλαδή να είχατε κάποιο δάνειο επάνω σας και όλα αυτά και αυτό να μην μπορούσατε να το αντέξετε κάπως. Μάλιστα, τώρα όσο αφορά τα ερωτικά, εδώ δείχνει παρόλο ότι είστε χωρισμένοι ακόμη με αυτό το άτομο, προσπαθείτε λίγο να πάρετε τις δυνάμεις σας, να ξαναβρείτε τον εαυτό σας και όπως είπα λίγο πριν μπορεί κάποιοι να ζητήσατε μία βοήθεια για να καταλάβετε τι ακριβώς έχει συμβεί εδώ. Το ανακαλύπτετε και οδηγήστε σε ένα δρόμο που θα πάμε να δούμε τώρα ποιος δρόμος είναι αυτός. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ένας υπότης νερού, καινούρια γνωριμία για κάποιους εδώ δείχνει.
και ίσως αρχίσατε φλερτ κάποιοι με κάποιο άτομο, το οποίο σας κάνει να νιώθετε λίγο καλή ενέργεια, σαν να ερωτεύεστε κάποιοι ξαφνικά, σαν να μην το περιμένατε καθόλου, έπειτα από κάποια ενδοσκόπηση που κάνατε, έτσι, που αποφασίσατε να προχωρήσετε παρακάτω γιατί δεν υπήρχε ισορροπία καθόλου στο παρελθόν. Εδώ μείνατε μόνοι σας για να γίνει λίγο υγιές το περιβάλλον μέσα σας, ώστε να δεχτείτε αυτή την σχέση που ούτε καν την περιμένατε, γιατί λέει ότι ήρθε ξαφνικά στη ζωή σας ή έρχεται. Και θα δείτε, λέει εδώ, μετά από καιρό, ότι είναι ένα άτομο που θα κάνει την καρδιά σας να φτερουγήσει και να σας φλερτάρει με τρόπο που θα σας δείχνει μια ειλικρίνεια. Εδώ λίγο να προσέξετε με τι πράγμα, ότι μπορεί να μην εκφράζεται πάρα πολύ, να μην εκφράζει πάρα πολύ έντονα τα συναισθήματα, αλλά να κάνει πράξεις. Άμα βλέπεις πράξεις, είναι καλά τα πράγματα και προχωρά. Εσείς λοιπόν ακριβώς παλεύετε με τους 7 ράβδους, μάχεστε για να υπερασπιστείτε όλα αυτά που έχετε καταφέρει, αρχίζετε και καταφέρνετε. Δίνετε πραγματικά μια πάρα πολύ μεγάλη μάχη και σιγά σιγά ανακτάτε την αυτοπεποίθησή σας. Αυτό θα φέρει μια επιτυχία, γιατί λέει τώρα ότι είστε έτοιμοι ακόμη και να προκαλέσετε κάποιον σε μάχη, από τα άτομα ίσως που έχουν εμπλακεί ή και το άτομο που σας ενδιαφέρει στο παρελθόν. Δηλαδή, παράδειγμα, να έρθει αυτό το άτομο από το παρελθόν που περιμένετε και να πείτε ότι stop, βάζω κάτι σαν όρια και δεν σε δέχομαι στη ζωή μου. Αυτό είναι μόνο για αυτούς που θα κάνουν την καινούργια γνωριμία και θα διαλέξουν την καινούργια γνωριμία, έτσι. Γενικότερα, συγγνώμη, έρχεται μία αναγνώριση για εσάς. Η 7 ράβδη είναι μία κάρτα που αυτός που παλεύει, αυτός που μάχεται, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν κερδίσει. Βασίλισσα νερού. Μια φορά να μην έβγαινε αυτή η βασίλισσα. Λοιπόν, το νιώθετε λοιπόν τώρα ότι έρχονται αλλαγές, η διαίσθησή σας, ειδικά από τη Μασέλινο στις 19, αρχίσατε να σκέφτεστε πιο ξεκάθαρα, πιο λογικά, πιο χιούμορ, πιο χαλαρά, αρχίσατε να βάζετε το μυαλό σας σε μία σειρά. Με τη βασίλισσα του νερού λοιπόν δείχνει ότι αρχίσατε να φροντίζετε λίγο τον εαυτό σας τώρα, ενώ στο παρελθόν τον είχατε παραμελήσει, και λέτε ότι την καρδιά μου θα την δώσω εκεί που θα νιώσω αυτό που είπαμε, ότι κάποιος κάνει πράγματα για εσάς. Γυρίζουν λοιπόν με τον τροχό τα γεγονότα στη ζωή σας, έρχονται τα πάνω κάτω προς καλή ενέργεια. Βλέπω ότι ό,τι εχθρός υπήρχε φεύγει. Και μάλιστα θα τολμούσα να πω, ναι, μέχρι και τέλος του μήνα θα αρχίσετε από τις 30 του μηνός, θα αρχίσετε να βλέπετε αλλαγές και κάποιες λύσεις να αρχίσουν να εμφανίζονται στη ζωή σας σε ό,τι αφορά το μέλλον. Δηλαδή, έρχεται αγάπη. 1. Θα δούμε αν έχουμε επανασύνδεση. Προς το παρόν έχουμε την καινούργια γνωριμία. Δεύτερον, αρχίζετε και κάνετε σχέδια, όνειρα. Σχέδια που στο παρελθόν τα είχατε παρατήσει. Η βασίλισσα του νερού, είπαμε, παραμελεί τα δικά της όνειρα και ασχολείται με τα όνειρα των άλλων. Τώρα όμως δείχνει ότι το αλλάζετε αυτό και ίσως και κάποιοι παρεξενευτούν πάρα πολύ για τις ριζικές αλλαγές που κάνετε, αλλά μην ξεχνάτε, ειδικά στη βασίλισσα του νερού υπάρχει ο Κρόνος πάνω της, που σημαίνει ότι ειδικά πρώτο, δεύτερο δεκαήμερο και προς το τρίτο αρχές, εδώ τώρα ο καθηγητής Κρόνος σου φωνάζει και σου λέει πήρες μαθήματα, δεν πήρες μαθήματα, αν πήρες μαθήματα τα αλλάζεις, αν δεν πήρες τα μαθήματα περίμενε, έχεις κάποια χρόνια μπροστά σου για να τα πάρεις, οπότε επήγει το γεγονός το να έχετε καταλάβει τι έχει συμβεί και επήγει το γεγονός να σταματήσετε να παραμελείτε τον δικό σας εαυτό για να περάσετε μια καινούργια πύλη εδώ, όπως βλέπεις, πύλη εδώ, πόρτα εδώ, να γυρίσουν τα πράγματα λοιπόν, να τα φέρετε τα πάνω κάτω. Θα σου πω κάτι. Αυτές οι βασίλισσες, βασικά σε όποιο ζώδιο κι αν είσαι, έτσι, αλλά μιλάμε ότι υπάρχει μια πολύ έντονη ενέργεια νερού στο χάρτη σου. Αυτές οι βασίλισσες, η αλήθεια είναι ότι τις δίνονται πολλές ευκαιρίες, αλλά έχει αυτή την αυτοκαταστροφική τάση του Σκορπιού.
που ρε παιδί μου, άμα δεν της βγει κάτι, προτιμά να καταστραφεί τελείως και να επιμείνει μήπως γίνει, μήπως γίνει, μήπως γίνει. Όταν καταστρέφεται, τότε καταλαβαίνει τι έπρεπε να αλλάξει. Αυτό πέρασες εδώ πέρα εσύ, σε όποιο ζώδιο κι αν είσαι, ξαναλέω. Και τώρα αυτό που σου λέει, είπαμε, είναι να αλλάξεις τα πράγματα, γιατί ευτυχώς έχεις δώσει μία μάχη ή τη δίνεις ακόμα για το μέλλον σου. Επιτυχία λοιπόν μέσα από προσπάθεια και υπομονή. Εντάξει, τα γνωρίζεις αυτά. Χρειάζεται λοιπόν λίγη υπομονή ακόμη. Και το πιο σημαντικό πράγμα που σου λέει εδώ είναι οι αποφάσεις, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Ανατική επανασύνδεση, 2 υπότες. Έχουμε τώρα, έρχεται κάποιος, ξεκινάει και οι δύο δείχνουν ότι ζουν κοντά σε νερό, σε βουνά. Τέλος πάντων, όλη η Ελλάδα νερό και βουνό είναι, οπότε, αυτό δεν θα το αναφέρω. Το ανέφερα έτσι σαν πληροφορία, αλλά αυτός του νερού μπορεί να ασχολείται και με γη, με δουλειές που αφορούν τη γη. Λοιπόν, επανασύνδεση. Έρχεται κάποιος πολύ συγκεντρωμένος ή συγκεντρωμένη. Αυτό το άτομο έχει πάρει απόφαση, λέει. Για να δούμε τι απόφαση πήρε. Θέλει, λέει, να προστατεύσει αυτό που είχατε στο παρελθόν. Εσείς λοιπόν συνεχίζετε να μάχεστε. Αυτό το άτομο δείχνει με τον υπότιτλο Ξυφών ότι στο παρελθόν είχε και κομμένη επικοινωνία μαζί σου και με σκληρό τρόπο κιόλας. Αλλά αυτή τη φορά είπαμε ότι θέλει να σου δώσει απαντήσεις τις οποίες βγαίνει έντονα το τελευταίο καιρό αυτό που θα σου πω, ότι πρέπει να τις αξιολογήσεις εσύ με πολύ προσοχή. Θα κάνει κάποια επιλογή σε αυτά που θα σου πει, αλλά το θέμα ποιο είναι, επειδή θα κάνει μια γρήγορη κίνηση, θα πρέπει λίγο εσύ να είσαι, δηλαδή να τα έχεις βάλει κάτω, να δεις τι θέλω, τι δεν θέλω από αυτή την ιστορία, να τα έχεις τρώσει στο μυαλό σου, μην το ξεχνάς αυτό, έχεις πολεμήσει και πονέσει πάρα πολύ, μην μου το χαλάσεις αυτό το σημείο, που σημαίνει ότι με τον ερημίτη είχες όλο το χρόνο να μάθεις πώς διαχειρίζεται αυτό το άτομο την υπόθεσή σας, δηλαδή να μπεις μέσα στο μυαλό του της. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι επειδή θα έρθει κάπως ξαφνικά, θέλω να είσαι λίγο έτοιμη για το τι θα ζητήσεις. Δεν θα βάλεις κάτω το άτομο και πεις θέλω αυτό, αυτό και αυτό, αλλά τι είπαμε, πράξεις, έτσι. Άμα δεν δεις πράξεις, ωραία, θα σου ξεκαθαρίσει ευτυχώς με τον ήλιο κάποια πράγματα. Εσύ τώρα η χαρά σου θα είναι απερίγραπτη, το καταλαβαίνεις αυτό, κάποια παιδιά εδώ χαίρονται και αυτό βγαίνει τελευταία, ολοκλήρωση με τον ήλιο, πολύ καλή ενέργεια στα επαγγελματικά σου επίσης. Με τον ήλιο λοιπόν κάτι τον οδηγεί αυτό το άτομο να έρθει κοντά σου, είναι η μάχη που έχεις δώσει. Και μας λέει αυτή τη φορά ότι αυτό που έχει σχεδιάσει και έχει αποφασίσει θα το κάνει πράξη και εσύ δείξε ευγνωμοσύνη στο Θεό. 2 κύπελα, μπράβο. Αναζωοπήρωση λοιπόν, επανασύνδεση και καινούργια γνωριμία για κάποιους. Και αυτή η κάρτα τα αναφέρει και τα δύο. Αυτούς τους 2 υπότες, η κεντρική σου κάρτα τους αναφέρει. Τα 2 κύπελα είναι καρμικές σχέσεις, αλλά ερωτεύονται κάποιοι και παθιασμένα κιόλας και πολύ ρομαντικά από την άλλη έναν τύπο ή μία τύπισσα και κάποιοι άλλοι αφυπνίζονται συναισθηματικά μέσω πνευματικών ενοράσεων και συγχωρώντας το παρελθόν, ούτως ή άλλως για να κάνεις την καινούργια γνωριμία πρέπει να συγχωρέσεις το παρελθόν και την επανασύνδεση για να γίνει και να είναι καλή πρέπει να συγχωρέσεις, οπότε εδώ βλέπεις ότι αυτό παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και οι προκλήσεις, δηλαδή αυτή η θυσία που έκανες εσύ στο παρελθόν, τελειώνει. Το θέμα είναι ότι ξεκινάνε εδώ μηνύματα τώρα, χαμός θα γίνει. Επίσης, φεύγετε από ένα σπίτι, αν είχατε οικογένεια με αυτόν τον άνθρωπο και είχατε φύγει από το σπίτι, ξαναγυρνάτε πίσω. Εάν δεν είχατε οικογένεια, κάνετε ένα σπίτι και κάνετε και παιδιά. Γενικά, επίσης, για μία επανασύνδεση παίζει και το γεγονός εδώ ότι μπορεί εσείς να ήσασταν παντρεμένοι και να φύγετε από εκεί και να πάρετε και τα παιδιά σας από το γάμο για να πάτε σε μία επανασύνδεση. Τέλος πάντων, είπαμε κάποια στοιχεία θα τα βάζεις εσύ εδώ να δεις εάν ταιριάζουν στην υπόθεσή σου. Εδώ στην ουσία λέει αυτή η κάρτα ότι μην εγκαταλείπεις τη μάχη.
Γιατί τις κάρτες τις διαβάζουμε και διαγώνια, έτσι. Στην ουσία όμως τα δύο κύπελα είναι μην εγκαταλείπεις αυτό που μάχεσαι. Δύο κύπελα, πολύ ωραία ενέργεια και εδώ όσοι κάνετε καινούργια γνωριμία με διαφορά ηλικίας αρκετή, δηλαδή είσαι κορίτσι και έχετε 7-8 χρόνια διαφορά, μην μπλέξεις και πολύ, γιατί θα κάνεις το ίδιο λάθος, λέει εδώ. Θα μπλέξεις με έναν όριμο άτομο που στην αρχή θα ζήσεις κάτι πάρα πολύ συναρπαστικό και ενθουσιώδες, αλλά στο τέλος θα μείνει στη μέση. Κοίτα, αν θες να το ζήσεις, ζεις το. Εμένα δεν με πειράζει καθόλου, αλλά αν είναι μικρότερης ηλικίας, ιδιαίτερα στα ζώδιο της φωτιάς, Κρυός, Λέων, Τοξότης, ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη, δεν θα ρωτήσεις το όνομα, θα ρωτήσεις το ζώδιο, τον οροσκόπο, ημερομηνίες γέννησης και όλα αυτά για να κάνεις το χάρτη και τη σελήνη για να μην μπλέξεις εδώ πέρα. Γιατί αυτό το άτομο έρχεται και αυτό από μία απόσταση ή εσύ βρέθηκες σε μία απόσταση. Π.χ. πήγε στο χωριό, τώρα ξεσκάνουμε αυτά τα πήγαινε έλα καλοκαιριάτικα, πήγες στο χωριό και έκανες μία γνωριμία ή κάπου σε άλλη πόλη, σε άλλο μέρος, έκανες μία γνωριμία, ενθουσιάστηκες τόσο πολύ, αυτό εδώ είναι αγάπη του καλοκαιριού, όχι αγάπη, έρωτας, ενθουσιασμός. Θα τονίσω αν είναι μικρότερης διαφοράς από εσένα, αρκετή όμως, από 5 χρόνια και πάνω, εντάξει. Δείχνει ότι αυτό το άτομο γεμίζει μία σου πλευρά, μία πλευρά που στο παρελθόν είχες μαραζώσει, να το πω έτσι, δεν ενθουσιαζόσουν εύκολα. Τέλος πάντων είναι ένας άνθρωπος όμως που δεν ολοκληρώνει εύκολα πράγματα. Με προσοχή πάνε. Λοιπόν, τώρα, εδώ δείχνει ότι μπορεί να έχεις κάποια θέματα με το κράτος σε ό,τι αφορά το σπίτι ή την επιχείρησή σου. Ένα άτομο σε υψηλή θέση εργασίας δείχνει να σε βοηθάει, που μπορεί να είναι κρατικός υπάλληλος, το πω έτσι, σε βοηθά, ή μια επανασύνδεση που θα είναι πετυχημένη, εδώ έχουμε με ένα κρυό και ό,τι έχει να κάνει με φωτιά επίσης. Τώρα βλέπεις πώς μας μπερδεύει. Φωτιά. Εδώ είναι καινούρια γνωριμία που σου είπα, φωτιά. Έχουμε όμως και επανασύνδεση αέρα και φωτιά. Παράδειγμα, αν έχει να είναι υδροχός, παράδειγμα, και οροσκόπο κρυό, είναι αυτή εδώ η περίπτωση, ότι ένα άτομο θα σε βοηθήσει να λύσεις ένα θέμα που έχει να κάνει με οίκημα, σπίτι, μια λύση τέλος πάντων που χρειάζεται μια ιδιαίτερη βοήθεια. Τέλος πάντων, ένας αυτοκράτορας στην επανασύνδεση λοιπόν, την πετυχημένη, με αυτόν τον άνθρωπο σου είπα και λίγο πριν ότι κάποιοι θα κάνετε παιδί, οικογένεια, αν δεν έχετε. Το άλλο που μου λέει με τον αυτοκράτορα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος έχει εκλογικευτεί, δηλαδή έχει λογικευτεί πια. Τα βλέπει αλλιώς τα πράγματα. Και ξέρεις τι, το άλλο που λέει το ωραίο είναι ότι θα είναι πολύ διεκδικητικό αυτό το άτομο, πολύ κτητικό, αλλά με ωραία έννοια. Δηλαδή θα τα κάνει όμορφα τα πράγματα. Ορίμασε. Μ' αρέσει αυτή η ενέργεια εδώ που έβγαλε. Αρκεί, άκου τώρα, μην τυχόν και το κρίνεις αυτό το άτομο. Πεις, έκανες αυτό και αυτό. Ειδικά αν το δεις αλλαγμένο και το κρίνεις, καήκαμε. Δεν το δέχεται αυτό το πράγμα, γιατί έχει κάνει που έχει κάνει αυτό το άτομο, λέει, την προσπάθεια αυτή όλη. Άμα το κρίνεις γιατί το έχει κάνει, υποτίθεται εδώ ότι έχει βάλει μυαλό τώρα, καταλαβες. Άρα αυτό πρόσεξε, το σου το λέω και αυτό πάρα πολλές φορές. Και καλό είναι να μην πιάνουμε το παρελθόν. Εάν δεν είναι αλλαγμένο αυτό το άτομο, εντάξει, θα το δεις και μόνος μόνη, οπότε εκεί πέρα θα κρίνεις εσύ τι θα κάνεις. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται, πώς προχωράμε. Θα σου πει ότι είχα κάποια... Ναι, θα σου δώσει κάποιες εξηγήσεις. Ωραία, εδώ δείχνει ότι υπήρχε και ένα άλλο πρόσωπο στη ζωή αυτού του ατόμου που μας ενδιαφέρει και θα σου δώσει εξηγήσεις γιατί υπήρχαν και οικονομικά ζητήματα εδώ, όπως πάντα, και θα σου πει ότι δεν είχα τα φτερά να πετάξω για να έρθω κοντά σου, δηλαδή δεν είχα την οικονομική δυνατότητα. Έπρεπε να βρω λύσεις και πραγματικά όπου και να ήμουνα, σε είχα πάντα σε μία πλευρά μέσα μου, αλλά όπως μας αποδεικνύει εδώ από τη στιγμή που έρχεται, λέει μία αλήθεια και προσπαθούσε να φέρει μια ισορροπία
πες το στα επαγγελματικά και μάλιστα για κάποιους θα δείτε ή το ξέρετε ήδη ότι δουλεύει και πάρα πολύ σκληρά γι' αυτό, δηλαδή μπορεί να μάθετε ότι έκανε και μέχρι 2 δουλειές, δηλαδή να εστίασε αυτό το άτομο στο επαγγελματικά για να μπορέσει να φέρει την ισορροπία, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, από τα 2 πεντάκτηνα πάμε στον άσο των πεντάκτηνων και τι λέει εδώ πολύ όμορφα, ότι έχεις παλέψει. Το έχω πει πριν ότι αυτός ο τύπος, η τύπισσα τέλος πάντων, είναι στο κέντρο της γης, παλεύει και μάχεται και κερδίζει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν κερδίσει. Να καθαρίσουν όλα τα εμπόδια και να έρθει μια ροή στη ζωή και στα επαγγελματικά και στα ερωτικά. Ροή αυθονίας δηλαδή, και εσείς πήρατε κάποια σύμβουλη λέει εδώ, η τύχη σας αλλάζει με τον τροχό, αλλά το ίδιο λέει και ο άσος των πεντάκτηνων, ευκαιρία στην αγάπη, στα οικονομικά σας, στα επαγγελματικά σας, στα επαγγελματικά κάποια υπογραφή θα μπει μετά το τέλος του Αυγούστου, έτσι, μέχρι τέλος Αυγούστου δεν υπογράφουμε τίποτα. Μια υπογραφή θα μπει εδώ για ένα συμβόλαιο, λέει, που θα είναι πάρα πολύ επικερδές. Αυτό το άτομο που έρχεται, πράξεις θα κάνει, όπως σου είπα, για να βρεθούν κάποιες λύσεις ό,τι αφορά το σπίτι. Επίσης μπορεί να σας βοηθήσει αυτό το άτομο να πάρετε ένα αυτοκίνητο ή να πάρετε σαν σχέση, σαν οικογένεια ένα αυτοκίνητο. Αλλαγές ωραίες εδώ. Με τα 4 κύπελα που και αυτή η κάρτα βγαίνει πάρα πολλές φορές, όλα αυτά είναι στη σκέψη σας, τι ωραία που θα ήταν να συμβούνε. Άρα σημαίνει ότι κάνετε κάποιοι ίσως οραματισμό για αυτά που ακούσατε. Περιμένουμε εδώ με τον παπαγάλο νέα. Επίσης να μην ακούτε παπαγαλίες, δηλαδή να μην ακούτε κάποια κοτσομπολιά. Γιατί βλέπω ότι παρακολουθούν πολύ το σπίτι σας, τη ζωή σας, δεν χρειάζεται να ακούτε και διάφορα. Έχω και ένα άτομο που μπαινοβγαίνει μέσα στο σπίτι σου εδώ και λέει διάφορα, αλλά σε έχει κουράσει. Είναι σαν να καταλαβαίνεις ότι αυτά που σου λέει δεν συνάδουν με την πραγματικότητα ή τη δική σου πραγματικότητα τέλος πάντων και λες με κούρασες, μόνο δυστυχία μου φέρνεις, μιλάω για το άτομο που μπαινοβγαίνει, το κοτσομπολίστικο άτομο, μόνο δυστυχία μου φέρνεις και είναι σαν να σε οδηγούσε αυτό το άτομο σε μία, να χαιρόταν να σε βλέπει δυστυχισμένη, καταλαβες. Και κάπου τώρα αρχίζεις και ξυπνάς εσύ. Ξέρεις, πολλές φορές συμβαίνουν κάποια άτομα γύρω μας να έχουν αυτή την ιδιότητα, να θέλουν να μας δουν δυστυχισμένους. Με τα 4 κύπελα λοιπόν, αυτό το άτομο σε έκανε να χάνεις λίγο το νόημα, να φεύγεις λίγο από την ενέργεια της, ότι το παλεύω, εστιάζω, σέβαζε δηλαδή κάτι σαν τρικλοποδιά, να το πω έτσι. Και ξαφνικά ευτυχώς εσύ αρχίζεις και οριμάζεις μέσα από άλλες πληροφορίες που παίρνεις ή που τα βάζεις κάτω τα πράγματα, γιατί λες τώρα ότι εγώ θα αποτραβηχτώ στο δικό μου κόσμο, να βρω εγώ τη δική μου λύση όπως πιστεύω εγώ και όπως έκανα πάντα μόνη. Δηλαδή όσες φορές εδώ κάποιοι μπλέχτηκαν στη ζωή σου, μόνο καταστροφή σου φέραν και τώρα λες, όπα, μαζεύομαι, δεν ακούω κανέναν και τίποτα και αυτό πρέπει να κάνεις για την αγάπη. Δηλαδή βλέπεις βασίλισσα κυπέλων, 2 κύπελα, 4 κύπελα. Μου αρέσεις εδώ γιατί πραγματικά μπορεί να είσαι μόνη σου και δυστυχισμένη μόνος σου, αλλά τώρα αρχίζεις και λες ότι δεν θα δώσω σε κάποια πράγματα, δεν θα ακούω τους άλλους. Και λειτουργείς και σαν βασίλισσα πεντάκτηνων εδώ και λες, κοιτάξτε να δείτε, εγώ περιμένω και χρόνια, Πινελόπη εδώ, για να περιμένω, κάτι μου το λέει αυτό μέσα μου, ξέρω ότι περιμένω, ή θέλω εγώ να περιμένω και όσοι μνηστήρες και να περάσουν από τη ζωή μου, εγώ δεν τους βλέπω αφού δεν έχω νιώσει κάτι για κάποιον άλλον. Και περάσαν και κάποιοι μνηστήρες από ό,τι βλέπουμε εδώ. Αφού δεν έχω νιώσει κάτι για κάποιον άλλο, σημαίνει ότι αυτό είναι το σωστό για μένα και πρέπει να περιμένω την επανασύνδεση. Για εσάς τώρα που έχετε την καινούρια γνωριμία, πολύ έντονα βγαίνει ότι θα βγει σε εργασιακό περιβάλλον και να είναι και τα αφεντικό σας για πολλούς εδώ. Ή εσείς να είστε αφεντικό αυτού του ανθρώπου που θα μπει στη ζωή σου.
Όπως και να έχει, δείχνει έντονη δραστηριότητα στον επαγγελματικό χώρο. Η βασίλισσα Πεντάκτηνο από την άλλη και ο τροχός και από κάτω ο ακόλουθος της φωτιάς. Αυτή η βασίλισσα δεν αλλάζει εύκολα τη ζωή της, δηλαδή ο τροχός που βγαίνει επάνω της πρέπει να έχουν περάσει πάρα πολλά γεγονότα για να ταρακουνηθεί, να τα αλλάξει τα πράγματα. Και τώρα κάπως σαν να ταρακουνιέσαι, φεύγει. Έχουμε έκλειψη ενέργεια ηχθή παρθένου, νερό και γη, άρα να το χρονικό διάστημα. Καταλαβες, πάλι. Εκεί μέχρι στις 18 νομίζω είναι αυτό του Σεπτέμβρη, και αν είναι έτσι, ξέρεις ότι ήταν σε πολύ μεγάλη αναλαμπή μου για να το θυμάμαι αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, αυτό το άνοιγμα είναι, προσδιορίζεται κάπου εκεί και σου λέω, εμένα δεν μου αρέσει να λέω χρόνο, γιατί π.χ. αν δει το βίντεο αυτό κάποιος του χρόνου, πάλι η ίδια ενέργεια θα είναι. Εντάξει, αλλά για σένα τώρα που το ζεις τώρα αυτό, γιατί αυτό που ζεις εσύ τώρα μπορεί να το ζήσει κάποιος του χρόνου ή σε ένα μήνα. Έτσι λοιπόν για σένα που το ζεις τώρα αυτό, σου δείχνει αυτό το χρόνο περίπου, κατάλαβες. Και είναι ενέργεια γης τώρα. Εδώ δείχνει επίσης ότι θα ασχοληθείς με το εσωτερικό χώρο του σπιτιού. Επίσης μπορεί να κάνεις ένα συμβόλαιο για το σπίτι σου, να υπογράψεις κάτι για το σπίτι σου και να σε βγάλει από μια ανισορροπία οικονομική. Μπορεί να βρεθεί λύση για το σπίτι σου. Μια λύση που αφορά το σπίτι σου και τη δουλειά σου μέσα από το σπίτι σου επίσης. Μια κληρονομιά εδώ παίζει. Καταλαβες, κάτι κληρονομικό. Σου έχω αναφέρει αρκετές φορές στο παρελθόν, είχα μια κοπέλα που μου έλεγε αποκλείεται, δεν περιμένω εγώ από πουθενά, τίποτα. Μπορεί να ακούει κιόλας τώρα, δεν ξέρω γιατί έχει περάσει και καιρός που έχει γίνει αυτό. Βρε αμάν, βρε καλή μου, βρε χρυσή μου κληρονομιά. Μα τι λες, να μου λέει, δεν υπάρχει αυτό, δεν έχω κανένα. Και μέσα σε μια εβδομάδα πήρε κληρονομιά από την ξαδέρφη της. Καταλαβες. Οπότε, όταν ακούς κάτι, μη λες εγώ αποκλείεται, δεν το πιστεύω, πώς θα γίνει αυτό. Σταμάτα αυτές τις σκέψεις, γιατί αυτές είναι που σε κλείνουν την ενέργειά σου και δεν δέχεσαι τα γεγονότα. Δηλαδή μόνο σου λίγο τα διώχνεις. Και ξεκινάμε, έχουμε ένα καινούριο ξεκίνημα από την αρχή και στην επανασύνδεση και στην καινούρια γνωριμία, στην οποία καινούρια αρχή, τι έχει γίνει εδώ, έχεις εμπειρία πια, όλα αυτά είπαμε γιατί γίνονται, για την εμπειρία, συγγνώμη. Στο παρελθόν λοιπόν με τούτα και με τα άλλα εσύ κόντεψες να πέσεις στον γκρεμό. Για κάποιους μπορεί να πέσατε κιόλας, δηλαδή να ήρθε η απόλυτη καταστροφή που σου έλεγα με την κάρτα, την ενέργεια του Σκορπιού που αυτοκαταστρέφεται και όλα αυτά. Τώρα λοιπόν ανοίγει ο ουρανός μπροστά σου, τα εμπόδια τα προσπερνάς ένα-ένα, με πολύ σταθερή σκέψη και πλέον, δες τώρα, η βασίλισσα του νερού θυσιάζεται και η βασίλισσα της γης βλέπει με πρακτικό τρόπο τα πράγματα. Αυτή εδώ γίνεται θυσία ψωμί και τυρί να φάω με την αγάπη μου να είμαι, και αυτή εδώ λέει εγώ θέλω να μου προσφέρεις για να είμαι μαζί σου. Δεν είμαι παρεξήγητε σε αυτό που λέω, δεν είναι κακή σκέψη αυτό, δηλαδή να σου δώσει ο άλλος για να δεις αποτελέσματα, ενώ αυτή πηγαίνει ανεφόρο, κατάλαβες. Αυτό δεν είναι σωστό. Εντάξει, καλό είναι το ψωμί και το τυρί, σου λέω, ξαναλέω, μη με παρεξηγήσετε καθόλου. Ίσα ίσα στην αγάπη υπομένουμε τα πάντα, αλλά ναι, μέχρι ένα σημείο όμως, γιατί μετά είναι και η καταστροφή μας, αυτό που λέγαμε λίγο πριν. Επίσης όλο το άνοιγμα μας λέει ότι υπήρχε μέσα σας πάρα πολύ θυμός. Και ξαφνικά ο θυμός αυτός όμως σας τράβηξε πίσω και μπορεί κάποιοι να μου βγάλατε και θέμα υγείας εδώ. Γι' αυτό λέει και ο ίδιος ότι θεραπεύεστε από ένα ζήτημα υγείας του παρελθόντος, με μία μάχη που δίνετε. Δηλαδή, εντάξει, να δώσουμε, αλλά μέχρι ένα όριο, μην φτάσουμε να έχουμε και θέματα υγείας, καταλαβες. Τέλος πάντων, με τον ανόητο εδώ, που τώρα μόνο ανόητη δεν είναι αυτή η ενέργεια, είναι ονειροπόλα πια αυτή, έχει κάποια όνειρα αυτό το άτομο εδώ, που από τις εμπειρίες του παρελθόντος ήρθε η ώρα να μπορέσει να τα κάνει. Καινούρια αρχή λοιπόν, και ολοκαίνούρια, και λέει
Αυτό που σου λέω πάντα. Πιστεύεις εδώ, λέει, στον εαυτό σου, τα κοιτάς διαφορετικά τα πράγματα και αν έχει μείνει κάποιος φόβος, διώξ' τον, κάν' τον πέρα και όλο αυτό θα σε οδηγήσει σε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής που θα έχεις, ο άνθρωπος που θα έχεις δίπλα σου θα μπορεί να σου προσφέρει πάρα πολλά πράγματα, εννοώ ο αυτοκράτορας. Ο αυτοκράτορας τι κάνει? Προστατεύει το λαό του. Αν είναι κακή βερσιόν, τον καταστρέφει το λαό του. Εδώ όμως έρχεται να μας δώσει λύσεις. Δεν έρχεται ως καταστροφικός αυτοκράτορας. Αυτά τα έκανε στο παρελθόν. Το μόνο που, που θέλω λίγο να προσέξεις εδώ, σου είπα για κάποιες καινούριες γνωριμίες που σου εξήγησα, να μην στο ξαναπώ τώρα και με λίγο κουραστική. Κεντρική σου κάρτα λοιπόν είναι τα δύο κύπελα, επανασύνδεση ή έρωτας από την αρχή, καινούρια γνωριμία. Μ' αρέσει ο ήλιος, δηλαδή το λιοντάρι εδώ που αφήνεις πίσω σου τώρα, αφήσαμε το λιοντάρι, που για μένα αντιπροσωπεύεται λίγο και με τον ήλιο εδώ. Αρχίζει επίσης κάτι άλλο που μου αρέσει εδώ, αποκαταστάται και η φήμη σου σε στα επαγγελματικά σου και έδωσες και εκεί μία μάχη γι' αυτό. Και αυτό το συμβόλαιο είναι η σφραγίδα για όλα αυτά που έχεις πετύχει. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια αυτή, γιατί εδώ δείχνει ότι στα επαγγελματικά κάπως μπορεί να χάθηκε η φήμη σου στο παρελθόν. Εσύ ξέρεις τους λόγους, έτσι. Αυτό που λέει εδώ με την επανασύνδεση είναι ότι αυτός ο άνθρωπος στην αρχή μπορεί να έχει κάποια πράγματα, να σου τα βγάλει λίγα, αλλά εσύ είσαι σε φάση να αξιολογήσεις τώρα και με πρακτικό τρόπο τα γεγονότα. Εκεί που υπήρχε λοιπόν ανισορροπία στα επαγγελματικά σου, στα ερωτικά σου, μας απαντά με το καλύτερο χαρτί, τον άσο των πεντάκτηνων, πύλη αγάπης, πύλη καινούρια στα επαγγελματικά. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Το μόνο που έχω να σου πω είναι να σε ευχαριστήσω που άκουσες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, πολύ θα με ευχαριστήσεις φυσικά, αλλά πάτησε και στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Έχει ένα κουδουνάκι, πάτησε το στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα που ανεβαίνει αυτό το βίντεο για σένα. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησε με και στο άλλο κανάλι, παράδειγμα στο Taromania Destiny στο Instagram, από εκεί ξεκίνα αν θέλεις, Taromania κάτω παύλα Destiny, έτσι, εκεί κάνουμε κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook κάνουμε κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο TikTok επίσης, στο TikTok κάνουμε και κανένα δυο άλλα βιντεάκια και στο κανάλι του Taromania Destiny, εκεί κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live, έτσι, παρεούλα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους, έτσι. Εμείς εδώ τι κάνουμε, προσπαθούμε να δούμε μια καλή ενέργεια, να πιαστούμε, βασικά να μην σταματήσουμε να μαχόμαστε. Τα καλά είναι μπροστά μας, εμείς πρέπει να τα αλλάξουμε, να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε, να μην αφήνουμε ανθρώπους που μας φέρνουν κακή ενέργεια και αποσπούν την προσοχή μας στην καθημερινότητά μας γιατί έχουν κάτι να κερδίσουν, όπως μας έβγαλε πριν, που μας βλέπουν να είμαστε δυστυχισμένοι και να χαίρονται. Είσαι σε μια φάση που έχεις τρομερή διαίσθηση για να το καταλάβεις αυτό. Καινούρια αρχή λοιπόν, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.